Λοιπόν, είχαμε πει ότι ο ιερέας έδιωξε λοιπόν μια τρανς κοπέλα μόλις πήρε τα έγγραφα, τα οποία είναι απαραίτητα όταν είσαι σε μια ενορία να δείξεις σε ποια ενορία ανήκεις και είδε ότι πρόκειται για άντρα, με χυδαίους χαρακτηρισμούς όπως μας είχε πει τότε ο δικηγόρος της. Πάμε λοιπόν να θυμηθούμε τι είχε συμβεί και μετά έχουμε και αποκλειστικό βίντεο. Πάμε να δούμε το βίντεο για πρώτη φορά. Παιδιά, δεν έχουμε δει το βίντεο. Πάμε. Δεν έχω όλες τις προϋποθέσεις. Δεν έχω φέρει τα χαρτιά μου. Γιατί με ξεχωρίζει, δεν κατάλαβα. Άρα μου αρνείσαι να μου δώσεις φαγητό. Ε, γιατί σου το επιβάλλει αυτός. Οκ, μέσα είναι. Στην εκκλησία. Οκ. Ήρθα να πάρω φαγητό, παιδί. Έχω διαμαρτυρίες από τον κόσμο. Από ποιον κόσμο έχετε διαμαρτυρίες? Σας έχω φέρει όλα τα χαρτιά μου, καλύτερα τις προϋποθέσεις. Γιατί αρνείστε να μου δώσετε φαγητό. Για μένα, ναι, πέστε μου. Είναι επίσης ότι τους ομοφυλόφιλους δεν τους ρίχνουν στη θάλασσα, ούτε τους σκέφτουν. Τους αποδεχόμεθα. Εσύ είσαι άντρα με Είσαι άντρας και κάνεις τη γυναίκα. Αν είμαι άντρας και κάνω τη γυναίκα από 15 χρονών. Έχω αναγνώριση από το κράτος όμως. Δεν με ενδιαφέρει. Δεν σας ενδιαφέρει αυτό. Δεν αναγνωρίζομαι. Σας απαντάω ένα πράγμα, το εξής. Δεν ήρθα να ζητήσω τη δική σας τη βοήθεια. Ήρθα να πάρω τη βοήθεια από τον Νίκο του Θεού. Όχι τον Νίκο το δικό σας. Τον Νίκο του Θεού. Δεν είσαι άντρα με Είμαι γυναίκα, 15 χρονών. Είμαι. Κατ' επίγεια, έχω πληροφορίες ότι τα κονομάς. Δεν κονομάς. Τα κονομάς. Άμα τα κονομούσα, τα κονομάς. Έχω πληροφορίες ότι τα κονομάς. Θα βάλω τα κλάματα. Με συγχωρείτε. Δεν μπορώ να το πιστέψω αυτό που είδα. Παιδιά, πηγαίνει η γυναίκα. Ευγενικά. Για ποιο λόγο δεν μου δίνεται να φάω. Πηγαίνει μέσα. Ούτε τον βρίζει, ούτε τον απειλεί, ούτε λέει κάτι για... Λέει, είμαι, έχω δικαίωμα, δεν ήρθα από σένα, ήρθα από τον Νίκο του Θεού, με όλα τα χαρτιά μου. Κύριε, και της λέει, είσαι άντρας με βυζιά. Ναι. Αυτό είπε. Αυτό είναι δυνατόν. Είπε. Είναι δυνατόν και στη συνέχεια πάει και της κάνει επίθεση και της λέει τα οικονομάς και λέει, είμαι από το κράτος, είμαι γυναίκα. Αναγνωρισμένη από το κράτος. Έχω πάρει σοκ. Δεν μπορώ να πιστέψω ότι είναι 2022. Υπάρχουν άνθρωποι που κηρύσσουν το λόγο του Θεού, το αγαπάτε αλλήλους και δεν δίνουν φαγητό σε μία γυναίκα η οποία έχει. Σε έναν άνθρωπο. Ναι, ομοφυλόφιλο που έχει κάνει αλλαγή φύλου, εντάξει, σε μία τρανς. Επειδή λέει σε άντρας με βυζί, τι είναι αυτά που ακούμε. Είμαστε καλά. Σε τι κοινωνία θα μεγαλώσουν τα παιδιά μας. Δηλαδή, έχω πάθει σοκ. Αυτή είναι η εκκλησία που θέλουμε. Τον κύριο Καραγιάννη θέλω ξανά. Να έχουμε τέλεια. Τον κύριο Καραγιάννη, που δεν μου φταίει σε κάτι ο άνθρωπος. Αλλά έχω σοκαριστεί, έχω στεναχωρηθεί πάρα πολύ. Ο κύριος Καραγιάννης μας είχε πει, αν θυμάσαι. Θέλω συγγνώμη, Γιάννη, που σε διακόπτω. Απλά θέλω να δούμε όλο το ρεπορτάζ πρώτα. Ναι. Θέλω να δούμε τι μας είπε η κοπέλα. Για να δούμε τι μας είπε. Ακριβώς, ναι. Και μετά θα πούμε όλες τις εξελίξεις.